Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farmer Revolution και στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω μια μπαταρία κατηγορίας LifePO4 στα 12,8V 100 αμπερόρια χωρητικότητα της εταιρείας Sunfu. Σε προηγούμενο βίντεο σας είχα παρουσιάσει μια ακόμα μπαταρία LifePO4 της εταιρείας Sunfu, 100 αμπερόρια χωρητικότητα και αυτή, και οι διαφορές με το συγκεκριμένο μοντέλο μπαταρίας που παρουσιάζω είναι ότι είναι αναβαθμισμένο και προφανώς έχει κατά 35% μικρότερο μέγεθος σε σύγκριση με την προηγούμενη μπαταρία που σας είχα παρουσιάσει. Η μπαταρία είναι αυτή εδώ που βρίσκεται ακριβώς δίπλα μου, με πραγματικά πολύ μικρό μέγεθος. Θα μπορούσαμε να τη συγκρίνουμε με μια μπαταρία τύπου αυτοκινήτου χωρητικότητας περίπου 50 με 60 αμπερόρια, αλλά μόνο στο μέγεθος θα μπορούσαμε να τη συγκρίνουμε. Όπως είπαμε, εδώ μην ξεχνάμε ότι είναι 100 αμπερόρια χωρητικότητα και με βάρος, σύμφωνα με τη ζυγαριά μου, 10 κιλά και 120 γραμμάρια. Η ενέργεια της μπαταρίας, όπως βλέπουμε, είναι στα 1280 βατόρες και σύμφωνα με τον κατασκευαστή αναφέρει ότι η μπαταρία έχει πάνω από 5.000 κύκλους ζωής πλήρης φόρτισης-εκφόρτισης στο 100%, πάνω από 6.000 κύκλους στο 80% και πάνω από 15.000 κύκλους φόρτισης-εκφόρτισης στο 60%. Οπότε βλέπουμε μια μπαταρία με πραγματικά πολύ μεγάλη διάρκεια ζωής. Από εξωτερική εμφάνιση η μπαταρία φαίνεται να είναι ποιοτική όσο αφορά την κατασκευή της, με ποιοτικό πλαστικό, και στο πάνω μέρος βλέπουμε τους πόλους της μπαταρίας που είναι ουσιαστικά δύο βίδες μεταλλικές. Στα πλαίσια αναβάθμισης της συγκεκριμένης μπαταρίας σε σύγκριση με το προηγούμενο μοντέλο έρχεται να προσθεθεί και το αναβαθμισμένο 100 A BMS που χρησιμοποιεί, ώστε να προστατεύει την μπαταρία από υπερφόρτωση, από υπερβολική εκφόρτιση, από υπερβολικό ρεύμα, από βραχυκύκλωμα αλλά και υψηλή θερμοκρασία. Για να μπορούμε να πάρουμε τα μέγιστα από μια μπαταρία θα πρέπει να τη φορτίζουμε και σωστά. Έτσι θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε έναν φορτιστή όπου να είναι κατάλληλος για να μπορούμε να φορτίσουμε μια μπαταρία τύπου LifePO4. Ένας τέτοιος φορτιστής είναι και αυτός εδώ, είναι της εταιρείας Sunfu και αυτός, είναι στα 14,6V, στα 20A. Προφανώς έχει τις απαραίτητες προστασίες τόσο από βραχυκύκλωμα αλλά και υπερφόρτωση. Μπορεί να φορτίσει μια μπαταρία 100 αμπερόρια, σαν αυτή εδώ που σας παρουσιάζω σήμερα, σε 5 ώρες. Οι μπαταρίες LifePO4 πραγματικά έχουν πάρα πολλές χρήσεις, αν και οι περισσότεροι τις χρησιμοποιούν σε φωτοβολταϊκά συστήματα, είτε σε κάποιο σύστημα UPS ή σε κάποιο τροχόσπιτο, σε συνδυασμό με έναν inverter, ώστε να έχουν έξοδο 220V και να τροφοδοτήσουν μια συσκευή. Αλλά προσωπικά θεωρώ ότι οι συγκεκριμένου τύπου μπαταρίες είναι κατάλληλες και για τον αγροτικό τομέα, ειδικά στο κομμάτι της ελαιοκαλλιέργειας, ώστε να τροφοδοτούμε τα αεροβιστικά μας μηχανήματα με ρεύμα. Καθώς αυτού του τύπου οι μπαταρίες έχουν πολύ χαμηλό βάρος, μικρό μέγεθος, πολύ εύκολη μεταφορά και πάνω απ' όλα πολύ μεγάλη διάρκεια ζωής. Οπότε θα χρησιμοποιήσουμε το φορτιστή που σας παρουσίασα, ώστε να φορτίσουμε την μπαταρία και να πάμε να κάνουμε και τις απαραίτητες δοκιμές μας. Πάμε. Αφού έχουμε φορτίσει την μπαταρία, έχουμε έρθει σε ένα λεώνα μου, ώστε να την χρησιμοποιήσουμε, να τη δοκιμάσουμε σε συνδυασμό με ένα ελαιοραβιστικό μηχάνημα. Πραγματικά οι μπαταρίες αυτού του τύπου LifePO4 θεωρώ ότι είναι ιδανικές και για τους ελαιοκαλλιεργητές, καθώς όπως βλέπουμε έχουν πολύ μικρό μέγεθος και πραγματικά πολύ χαμηλό βάρος, όπως είπαμε περίπου 10 κιλά, και συνδυασμό με τον ημάντα που διαθέτει είναι πάρα πολύ εύκολη η μεταφορά της. Φυσικά θα το συνδυάσουμε και με ένα όργανο μέτρησης που έχουμε εδώ, ώστε να μπορέσουμε να δούμε την τάση εξόδου της μπαταρίας σε volt, αλλά και τα αμπέρ που θα τραβάει το ραβιστικό μας μηχάνημα. Και αφού έχω συνδέσει το ραβιστικό μηχάνημα με την μπαταρία σε συνδυασμό με τα όργανα μέτρησης, θα δούμε και πόσα αμπέρ τραβάει το ραβιστικό μηχάνημα που έχω συνδέσει με την μπαταρία. Καθώς ανάλογα τα αμπέρ που τραβάει το ραβιστικό μας μηχάνημα διαμορφώνεται και η αυτονομία της μπαταρίας. Φυσικά όταν κατά την εργασία μάλλον ραβδίσματος, καθώς υπάρχει αντίσταση στο μπροστινό μέρος του ραβιστικού μηχανήματος, λογικό είναι το ραβιστικό μας μηχάνημα να τραβάει περισσότερα αμπέρ από το να το ενεργοποιήσουμε χωρίς να το έχουμε τοποθετήσει, δηλαδή χωρίς να εργαζόμαστε. Οπότε θα το ενεργοποιήσω ώστε να δούμε τα αμπέρ που τραβάει το ραβιστικό μηχάνημα χωρίς να το έχω ουσιαστικά τοποθετήσει πάνω στο δέντρο.
Οπότε τώρα θα το τοποθετήσω ουσιαστικά πάνω στο δέντρο, να ξεκινήσω την εργασία ουσιαστικά του ραβδίσματος, ώστε να δούμε πόσα αμπέρ τραβάει το ραβδιστικό μηχάνημα κατά την ώρα εργασίας. Και αφού είδαμε ότι το ραβδιστικό μας μηχάνημα τραβάει 8 αμπέρ περίπου, οπότε αν ένα ραβδιστικό μηχάνημα τραβάει 8 αμπέρ την ώρα, τότε έχουμε μια αυτονομία με την μπαταρία των 100 αμπερορίων 12 ώρες συνεχής λειτουργίας. Προφανώς κανένας δεν θα δουλέψει 12 ώρες συνεχόμενα, οπότε θεωρώ ότι 8 ώρες θα μπορούμε να δουλεύουμε το ραβδιστικό μας μηχάνημα συνεχόμενα, χωρίς να φτάσει η μπαταρία στο χαμηλότερό της επίπεδο, που όπως ανέφερα, οι μπαταρίες LiFePO4 δεν έχουν και το φαινόμενο της μνήμης. Τις μπαταρίες LiFePO4 προφανώς πολλοί τις επιλέγουν τόσο σε φωτοβολταϊκά συστήματα όπως είπαμε, αλλά και σε τροχόσπιτα, ώστε να τροφοδοτήσουν κάποιες συσκευές με ρεύμα 220V, συνδυάζοντας την μπαταρία με έναν inverter, σαν αυτό που κρατάω στα χέρια μου, που απλά συνδέουμε τα καλώδια του inverter στους πόλους της μπαταρίας όπου είναι με βίδα, και ανάλογα τον inverter που θα χρησιμοποιήσουμε, τις δυνατότητες του inverter, μπορούμε να συνδέσουμε και την ανάλογη συσκευή σε watt. Και αφού είδαμε το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και μια μπαταρία LiFePO4 και στον αγροτικό τομέα, ουσιαστικά τροφοδοτώντας με ρεύμα ένα ραβδιστικό μας μηχάνημα, και θα την ξεχωρίσουμε σίγουρα, όπως είπαμε πολλές φορές, για το μικρό της μέγεθος, για το χαμηλό της βάρος και για την πολύ εύκολη μεταφορά της. Φυσικά, στα πλεονεκτήματα έρχεται και η μεγάλη απόδοση που έχει, αλλά και ότι μπορούμε να τη φορτίσουμε μπαταρία 100 αμπερόριο χωρητικότητα σε 5 ώρες, που σημαίνει ότι ακόμα και αργά το βράδυ να τη βάλουμε να φορτίσει, θα έχει προλάβει να φορτίσει πλήρες μέχρι την επόμενη μέρα το πρωί, οπότε θα είναι έτοιμη για εργασία. Οπότε με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά αυξάνουμε και την μακροζωία της μπαταρίας. Οπότε τώρα ας δούμε και πόσο κοστίζει η μπαταρία που σας παρουσίασα. Γενικά οι μπαταρίες LiFePO4 είναι πιο ακριβές σε σχέση με τις απλές μπαταρίες, αλλά μην ξεχνάμε ότι έχουν και μεγαλύτερη διάρκεια ζωής. Έτσι λοιπόν η μπαταρία LiFePO4 που σας παρουσιάζω, 100 αμπερόρια χωρητικότητα, θα τη βρούμε στην τιμή των 259 ευρώ και 99 λεπτά, αλλά με τη χρήση ενός κωδικού γράφοντας τη λέξη Farmer Revolution, τότε η τελική της τιμή μαζί με τα μεταφορικά που είναι 12 ευρώ, καθώς έχετε από ευρωπαϊκή αποθήκη χωρίς τελωνείο, διαμορφώνεται στα 258 ευρώ και 99 λεπτά. Εάν όμως θέλετε να τη συνδυάσετε και με τον φορτιστή που σας παρουσίασα, όπου η τιμή του φορτιστή είναι στα 129 ευρώ και 99 λεπτά, οπότε μαζί με την μπαταρία και χρησιμοποιώντας και το κουπόνι που είπαμε και τα μεταφορικά μαζί, τότε η τελική τιμή διαμορφώνεται στα 382 ευρώ και 48 λεπτά. Ένα ακόμα βίντεο έφτασε στο τέλος του, ως παρουσίασα μια μπαταρία LiFePO4 με τις μικρότερες διαστάσεις που μπορούμε να βρούμε σε μια μπαταρία αυτού του τύπου με χωρητικότητα 100 αμπερόρια. Οπότε, όπως είπαμε, μικρό μέγεθος, χαμηλό βάρος, εύκολη μεταφορά, άρα ιδανική για την ελαιοκαλλιέργεια. Οπότε, αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργια ανεβάζω. Γεια σας!